Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Oxford Vidcast του TEDx University of Macedonia. Είμαι η Ρόκου Αθηνά. Είμαι η Κωνσταντίνα Φελά. Και σήμερα έχουμε μαζί μας την Κική Μαυρίδου. Γεια σας παιδιά, γεια σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Τα λέγαμε και λίγο backstage. Πάλι να πω ότι πήραμε την άδεια για να μιλάμε στον ελληνικό. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Εννοείται, πάμε. Τέλεια, πάμε να ξεκινήσουμε. Για κάποιον που δεν γνωρίζει, με τι ασχολείστε? Πολύ ωραία ερώτηση. Λοιπόν, καταρχάς είμαι ηθοποιός. Είμαι συγγραφέας. Γράφω θεατρικά έργα, σενάριο. Ας μείνουμε σε αυτά για αρχή. Τέλεια. Έχεις πολλαπλές επαγγελματικές ιδιότητες και όχι μόνο. Τώρα σίγουρα θα υπήρξε δυσκολία σε ψυχικό και σε πρακτικό επίπεδο. Σωστά? Σε ψυχικό. Ναι, κοίταξε, αυτό που λέγαμε και πριν, τη λήψη. Όταν ασχολείται ένας άνθρωπος με πολλά και ασχολείται επειδή είναι στη φύση του. Δεν είναι ότι κάθεται και λέει τώρα θα ασχοληθώ με 10 πράγματα. Είναι όντως δύσκολο, γιατί δεν μπορείς να εστιάσεις σε ένα και να ρίξεις όλο το βάρος και τη συγκέντρωσή σου σε αυτό και να το εξελίξεις. Διασπάται όλη η προσοχή και στα υπόλοιπα. Αυτό είναι το δύσκολο. Αυτό φαντάζει πολύ δύσκολο και φαντάζομαι είναι δύσκολο και σαν ισορροπία στην αγάπη που υπάρχει για αυτές τις τέχνες. Δηλαδή υπάρχει μια η οποία υπερισχύει ή σας χαρακτηρίζει περισσότερο? Κοίταξε, στην αρχή όταν λέω χρόνια πριν, νόμιζα ότι το κυρίαρχο μέσα μου ήταν να είμαι ηθοποιός, ενώ έγραφα παράλληλα. Στην πορεία, μεγαλώνοντας, με ικανοποιεί νομίζω περισσότερο το γράψιμο. Μάλιστα. Το να γράφω. Ίσως γιατί είναι ένας κόσμος που το δημιουργώ αποκλειστικά εγώ. Ενώ ως ηθοποιός μπαίνεις σε έναν κόσμο που είναι δημιουργημένος και εσύ πλάθεις, δηλαδή ενσωματώνεσαι μέσα από το ρόλο σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά και τα δύο είναι καινούργιοι κόσμο και είναι ωραίοι. Η τέχνη είναι γενικά ωραία. Εντάξει, το γράψιμο φαντάζομαι ότι υπάρχει και αυτή η ελευθερία. Ότι αυτό που είπες, ότι πλάθεις τα πάντα όπως θα θέλεις. Με τον τρόπο που θέλεις. Ακριβώς, ναι. Γιατί είσαι εσύ ο δημιουργός. Εσύ είσαι ο πλάστης. Εσύ ορίζεις τους νόμους, τους κανόνες. Εσύ γεννάς τους ήρωες. Οπότε είναι πολύ διαφορετικό. Ενώ αυτό που σου λέω στο θέατρο, όταν ως ηθοποιός βρίσκεις έναν έτοιμο κόσμο που εσύ τον διαμορφώνεις αν είσαι σκηνοθέτης, τον διαμορφώνεις ανάλογα, ή είσαι ηθοποιός και πρέπει να προσαρμοστείς στις οδηγίες του συνόλου. Πλάθοντας πάντα το ρόλο σου, γιατί βάζεις το χέρι σου, έτσι δεν είναι. Ναι, σίγουρα. Και γι' αυτό ο κάθε ρόλος, ο κάθε ηθοποιός μάλλον, έναν ρόλο τον ενσαρκώνει διαφορετικά, τον αποδίδει διαφορετικά. Έβαζε και δικές του προσωπικές πινελιές. Ναι, νομίζω γενικά στην τέχνη βάζεις προσωπικές πινελιές. Έτσι, και κοιτάω και τη μουσικό από αλλά γενικά νομίζω με ό,τι ασχολείσαι βάζεις και προσωπικές πινελιές. Και τώρα να περάσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα στο χώρο του θεάτρου. Πώς προσεγγίζεις έναν χαρακτήρα ενός έργου ανάλογα με την ιδιότητα που έχεις στην εκάστοτε φορά? Δηλαδή κάποιες φορές είσαι ηθοποιός, άλλες φορές είσαι σκηνοθέτηδα. Πώς προσεγγίζεις κάθε φορά τον χαρακτήρα? Κοίταξε, εξαρτάται πάλι από ποια θέση το προσεγγίζεις, από ποια θέση ασχολείσαι με αυτό. Όταν γράφεις, αλλά και όταν παίζεις, θεωρώ, άποψή μου, μπαίνεις μέσα σε αυτό, γίνονται οι ήρωες σου, γίνονται κομμάτι σου, τους κουβαλάς μαζί σου. Δηλαδή αν έγραφα τώρα κάτι θα ήταν δίπλα μου, όσο τρελό και να ακούγεται. Μπορεί να το αφήνα έξω λιγάκι, αλλά θα ήταν εκεί, θα με περίμενε. Είναι, σε απασχολεί και ο ρόλος και ο ήρωας και η υπόθεση που γράφεις. Πάντα αυτό δεν μπορείς να ξεφύγεις από αυτό. Άρα δεν είναι ότι, ας πούμε, γράφεις εκείνη τη στιγμή
που απασχολείσαι με το, ενώ πρακτικά την ώρα που γράφεις ότι το θυμάσαι και επικεντρώνεσαι, είναι και όταν θα βγεις βόλτα ότι το σκέφτεσαι, δηλαδή παρατηρείς, βλέπεις πράγματα για να προσθέσεις. Βέβαια, παιδιά, η παρατήρηση στον καλλιτέχνη γενικότερα, πόσο δε και στον ηθοποιό και στον συγγραφέα, είναι από τα βασικότερα πράγματα. Ο συγγραφέας ή ο ηθοποιός, αλλά γενικά νομίζω ο καλλιτέχνης, είναι λίγο σαν την καμήλα, δηλαδή βάζει πράγματα, κουβαλάει πράγματα για να μπορέσει να τα χρησιμοποιήσει ανά πάσα στιγμή, εμπειρίες, εικόνες, είναι όλα βιώματα. Ναι, δηλαδή ακόμα και ένας ζωγράφος είναι χρώματα, είναι κινήσεις, βλέμματα, όλα αυτά αποτυπώνονται στο χαρτί, στη μουσική, σε νότες, σε εκφράσεις. Αυτό είναι η τέχνη. Είναι έκφραση, είναι ανάγκη, είναι αισθήματα, συναισθήματα. Και έχει αλλάξει ο τρόπος που παίζεται, ας πούμε, έναν ρόλο από τον καιρό που ξεκίνησες να γράφεις. Άλλαξε ο τρόπος και η σχέση όταν είδες πώς είναι να είμαι εγώ συγγραφέας αυτού του ρόλου. Και σε αυτό μπορώ να σου απαντήσω όταν έπαιξα σε έργο μου. Okay. Γιατί αλλιώς πάντα έγραφα. Ναι, okay. Είναι περίεργο. Και όταν το σκηνοθετεί κυρίως άλλος, γιατί κάποιοι έχουν την τύχη αυτό να γράφουν και να σκηνοθετούν, οπότε το κάνουν όπως θέλουν. Όταν όμως γράφεις, το παίρνει κάποιος και είσαι μέσα σε αυτή την ομάδα και βλέπεις πώς το διαχειρίζεται όλο αυτό που εσύ έχεις στο μυαλό σου, γιατί ο καθένας έχει κάτι άλλο στο μυαλό του. Λοιπόν, εκεί είναι το δύσκολο. Όταν ξεφεύγει, γιατί λες πω εγώ δεν λέω αυτό, τι κάνετε, ένα λεπτό, αλλά από την άλλη είναι και τα όρια που πρέπει να θέσεις στον εαυτό σου για να υπάρχει μια ισορροπία στην ομάδα, γιατί δεν μπορείς ως συγγραφέας να επεμβαίνεις. Για μένα θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει μια ελευθερία στα όρια που δεν σταματάει ο σεβασμός στο κείμενο. Ναι, πολύ, πολύ λογικό αυτό. Για να υπάρχει μια ισορροπία, ας πούμε. Ναι, σημαντικό. Ναι. Και κυρίως σε συγγραφείς που ζουν ή σε έργα που είναι καινούρια. Δεν είναι η αρχαία τραγωδία που κάποιος κρατάει το πνεύμα της και μπορεί να κάνει και κάποιους μοντερνισμούς κτλ. Ναι, σωστά. Και πέραν του θεάτρου όμως, έχετε και άλλες πολύ ενδιαφέρουσες ασχολίες, όπως είναι, ας πούμε, η ποίηση ή η αγιογραφία, που είναι έτσι πολύ unique. Όλα τα θα πω ένα ασχολήσει. Κάναμε την έρευνά μας. Και είμαστε εντυπωσιασμένες από τότε. Και θα θέλαμε να μας πείτε. Μα γίνεται να μην τα ρωτήσουμε. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον. Κοίτα, με την ποίηση, η ποίηση ήταν ο βασικός δρόμος διεξόδου μου. Μάλιστα. Τώρα έχει κυκλοφορήσει και ένα βιβλίο, το τελευταίο δηλαδή βιβλίο που έχει κυκλοφορήσει, που είναι με διάφορους καλλιτέχνες, από την Νατάσα Μποφίλου, την Μελίνα Κανά, τον Φωτεινή Βελουσιώτου, είναι 17 καλλιτέχνες, στους οποίους ζητούσα να πάμε σε ένα σημείο στην Αθήνα που έχει συμβεί κάτι, τους έχει συμβεί κάτι, και αυτό το καταγράφαμε και φωτογραφικά και μέσα από κουβέντα, και υπάρχει στο βιβλίο η κάθε κουβέντα που έχουμε κάνει με τις φωτογραφίες και 2 ποίηματα τα οποία γράφω εγώ από αυτό που έχω ακούσει, αλλά όχι καθρεφτίζοντας αυτά που μου είπανε, αλλά πώς περνάει μέσα από το δικό μου φίλτρο, μέσα από τις δικές μου εμπειρίες στο βίωμά τους. Βάσει όμως αυτών που έχουν πει τα άτομα, έτσι. Ναι, και πόσο ταυτίζονται τα συναισθήματα των ανθρώπων, δηλαδή τα βασικά συναισθήματα, δηλαδή ο έρωτας, η θλίψη, όλα είναι κοινά στους ανθρώπους, απλά εκφράζονται με διαφορετικό τρόπο. Ναι, σωστά. Αυτό. Και τώρα που το είπα κιόλας, επειδή το Μάρτι θα είμαστε και στη Θεσσαλονίκη με την Φωτεινή τη Βελουσιώτου, σε ένα έτσι μουσικό πρόγραμμα που θα κυριαρχεί βέβαια η Φωτεινή με τα τραγούδια της, και θα είμαι κι εγώ στη σκηνή, έτσι, με μικρές πινελιές. Και θα το ρωτούσαμε στο τέλος αυτό. Τι περιμένουμε. Θα το ρωτήσουμε όμως. Θα είμαστε πιστοί στη σκαλέδα. Και με την αγιογραφία, εγώ θα σκάσω αν δεν μάθω. Ναι. Η αγιογραφία είναι κάτι που προέκυψε όταν είχε αρρωστήσει η μητέρα μου από καρκίνο, και
είχα ξεκινήσει να ζωγραφίζω σε ένα εκκλησάκι που είχε φτιάξει ο πατέρας μου στη Χαλκιδική, στο σπίτι μας. Μην φανταστείτε τώρα, είπα εκκλησάκι, νομίζω ότι είναι μια βιλό, όχι. Λοιπόν, και είχα αποφασίσει έτσι να το αγιογραφήσω για τη μητέρα μου. Η μητέρα μου έφυγε, έμεινε η αγιογραφία στη μέση, αλλά μου έμεινε η ιδιότητα αυτή, ας πούμε, και είχα κάνει και μία έκθεση αγιογραφίας. Τώρα δεν πολύ ασχολούμαι, μόνο αν υπάρχει κάποιος λόγος, θέλω να κάνω εγώ κάποιο δώρο ή μου ζητήσει κάποιος, τότε μόνο. Φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Νομίζω ότι είναι από τα δυσκολότερα πράγματα σε ό,τι αφορά τη ζωγραφική. Δεν ξέρω, τουλάχιστον εγώ το βλέπω. Ναι, είναι πολύ είμαι αυτοδίδακτη εγώ. Ναι. Είμαι αυτοδίδακτη. Αυτό κι αν είναι ακραίο. Δεν μπορώ να σου πω τι είναι πιο εύκολο και τι όχι. Σε αυτό δεν μπορώ να σου το απαντήσω. Αλλά εμένα επίσης τα δικά μου τα πρόσωπα των Αγίων είναι πιο ανθρώπινα. Δεν κρατούν αυτή τη βυζαντινή μορφή. Γιατί θέλω και η σχέση του πιστού με αυτόν που απεικονίζεται στην εικόνα να είναι και πιο φιλική, πιο οικία. Αυτό θα έλεγα, πιο οικία στις μορφές που ξέρουμε εμείς και βλέπουμε και τριγύρω. Πολύ όμορφη προσέγγιση αυτή. Και ότι υπάρχει διαφορετικότητα. Ότι όντως οι περισσότερες αγιογραφίες, όπως τις ξέρουμε, έχουν αυτή τη βυζαντινή μορφή. Και εδώ πέρα είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι έχεις βάλει τη δική σου προσωπική πινελιά. Ως καλλιτέχνης. Ναι, σωστά. Με όλα αυτά τα πολλά και διάφορα πράγματα που κάνεις, ποιο είναι το κίνητρο στην καθημερινότητά σου? Ξυπνάς και λες, ωραία, σήμερα με παρακίνει αυτό. Η δημιουργία, το να δημιουργήσω, το να... Ξέρετε πόσο μεγάλη ικανοποίηση είναι να φτιάχνεις. Είναι σαν το φαγητό. Αν κάποιος το αγαπάει, ας πούμε, και έχει καλέσει φίλους στο σπίτι και μαγειρεύει, αν το αποτέλεσμα είναι ωραίο, το χαίρεται και ο ίδιος βασικά. Έτσι, παίρνει χαρά μέσα από τη χαρά των άλλων, γιατί μοιράζεται. Και εγώ αυτή την ανάγκη έχω μέσα από την τέχνη. Ανέκαθεν από παιδί είχα την ανάγκη να μοιράζομαι, να εκφράζομαι και να μοιράζομαι αυτό που νιώθω. Έχω πει ότι αν δεν έγραφα, ας πούμε, ποίηση, θα έπρεπε να ανεβαίνω στα βουνά και να ουρλιάζω. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα που έχω μέσα μου, όλο το συναίσθημα, είτε είναι θλίψη, είτε είναι χαρά, όχι τόσο, αλλά δηλαδή θα έπρεπε πρέπει να εκτονωθώ. Πρέπει να βγει όλο αυτό να εξωτερικευτεί. Και επειδή για μένα ο κόσμος είναι μια πολύ δύσκολη υπόθεση, η ζωή που ζούμε, είναι πάρα πολύ μίζερο όλο αυτό που ζούμε, και δεν πρέπει ούτε να μπαίνουμε για μένα σε αυτή τη διαδικασία του είναι όλα μια χαρά, είναι να ζούμε τις στιγμές. Και αυτό να ζούμε τις στιγμές, γιατί η ζωή είναι στιγμές. Όλο το άλλο όμως είναι ένας συνεχής αγώνας, είναι ένα ring που τρως περισσότερες μπουνιές παρά δίνεις και που πρέπει να σταθείς. Οπότε εγώ για να σταθώ, εκεί που κρατιέμαι λοιπόν για να σηκωθώ σε αυτό το ring, είναι η τέχνη. Για μένα είναι η έκφραση και το μοίρασμα στην ουσία. Η μπουνιά που δίνω δηλαδή ή το χάδι που δίνω είναι μέσα από αυτό που δημιουργώ. Οπότε γι' αυτό και οι ήρωές μου είναι παρέα μου, δεν είμαι τρελή. Απλά αυτό συμβαίνει γενικά, δεν είναι έτσι. Αυτό. Δηλαδή ακόμα και τα που κάνω τώρα που λέμε για την κοινή μας φίλη, έτσι, που κάνω κάποια μαθήματα υποκριτικής και κάποια δημιουργικής γραφής. Λοιπόν, αυτό το μοίρασμα που κάνεις είναι σαν να σερβίρεις ό,τι γνωρίζεις, ό,τι ξέρεις εσύ, το δίνεις στον άλλον και όσο βλέπεις ότι αυτό αφομοιώνεται και γίνεται, παίρνει σάρκα και οστά, και όχι μόνο στην τέχνη, γιατί και η ζωή αυτό κάνει, έτσι, η τέχνη μιμείται τη ζωή. Οπότε είναι η χαρά που παίρνεις από όλο αυτό, από αυτή τη δημιουργία.
Πολύ ωραία. Πολύ ωραία απάντηση. Όντως, πολύ ωραία απάντηση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε μάθει πολύ ωραία πράγματα για εσάς πιο προσωπικά τώρα και θέλουμε να περάσουμε σε πιο γενικές ερωτήσεις, για πιο γενικές έννοιες και να μάθουμε τη γνώμη σου γι' αυτό. Ας πούμε κάτι λίγο που βρίσκω εγώ αμφιλεγόμενο επειδή είμαι στο χώρο είναι το τι ποιος ορίζεται ως καλλιτέχνης. Δηλαδή τι χαρακτηριστικά πρέπει να έχει ένας άνθρωπος για να δικαιούται να πει ότι είναι καλλιτέχνης. Πολύ ωραία η ερώτηση. Πάρα πολύ ωραία η ερώτηση. Για μένα ο καλλιτέχνης είναι αυτός που ζει μέσα από αυτό. Μάλιστα. Δεν είμαι καλλιτέχνης επειδή ξέρω να ζωγραφίζω. Δεν είμαι, επειδή είπα πριν για τη μαγειρική, μάγειρας επειδή ξέρω να μαγειρεύω. Η τέχνη είναι τρόπος ζωής. Ο καλλιτέχνης, μέσα από τα μάτια του καλλιτέχνη, τα πράγματα φαίνονται πολύ διαφορετικά. Ισχύει αυτό πολύ. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν παιδί, κοιτούσα το φεγγάρι και έβλεπα άλλα πράγματα. Και ο διπλανός μου έβλεπε ένα στρογγυλό πράγμα στον ουρανό, το οποίο το λένε φεγγάρι. Δεν σημαίνει ότι είμαι καλύτερη ή χειρότερη από κάποιον, απλά είμαι διαφορετική. Γι' αυτό και στην τέχνη, αυτή η μαγεία της τέχνης ποια είναι? Πας, ας πούμε, σε μια έκθεση ζωγραφικής. Δεν χρειάζεται να σου μιλήσει κανείς. Ισχύει. Ο καθένας αντιλαμβάνεται άλλα πράγματα. Βγαίνουν συναισθήματα. Δεν χρειάζεται να. Οι καλλιτέχνες επικοινωνούν με τα συναισθήματα. Ακόμα και αυτή την πολύ μικρή λεζάντα που έχουν οι πίνακες, ο καθένας μπορεί να την εκλάβει πολύ διαφορετικά. Άκου, μουσική. Καλά, η μουσική είναι όλα συναισθήματα. Αν δεν σε αγγίξει στο συναίσθημα η τέχνη, δεν είναι τέχνη. Είτε είναι θετικό είτε αρνητικό. Έτσι, αυτή είναι η τέχνη. Αυτό είναι η ζωή του καλλιτέχνη. Δεν μπορεί ο καλλιτέχνης να είναι. Γι' αυτό βλέπεις ότι λένε για τις ευαισθησίες των καλλιτεχνών, για τον ουμανισμό, για την ελευθερία, για την. Τώρα είδες, άναψα μόνο στην ιδέα της τέχνης. Τέλεια. Με συγκινεί πάρα πολύ η έννοια του καλλιτέχνη. Και είναι πολύ παρεξηγήσιμη και πολλές φορές, επειδή το έχω αντιμετωπίσει, πολλές φορές οι άνθρωποι ηρωνεύονται. Πολλές φορές ηρωνεύονται και λένε ναι, εντάξει, το καλλιτέχνης. Έχει ανησυχίες. Γάμορε, και ποιος είναι ο καλλιτέχνης, δηλαδή τι είναι ο καλλιτέχνης? Υπάρχει όντως αυτή η υποβίβαση. Επίσης είναι πολύ παρεξηγημένη έννοια η κουλτούρα. Τι σημαίνει κουλτούρα? Ας πούμε, ακούω να λένε είναι η κουλτούρα του μουσουλμάνου να φοράει, της γυναίκας να φοράει μαντίλα. Δεν συνάδει η λέξη κουλτούρα με αυτό που μου λες. Ναι. Δεν συνάδει. Είναι παρεξηγημένες έννοιες που τις χρησιμοποιεί ο καθένας όπως. Κάπως αυθαίρετα. Κάπως αυθαίρετα, σωστά. Τόσο είναι μαγεία. Η τέχνη, αν χαθείς μέσα σε αυτήν, είναι μαγεία, σε μαγεύει. Αλλά είναι κάτι το οποίο καλλιτέχνης νομίζω ότι γεννιέσαι. Είναι αίσθημα. Δεν σημαίνει ότι δεν θα γίνει κάποιος, ότι ένας άνθρωπος που θα ασχοληθεί, ότι δεν μπορεί να φτάσει σε αυτή την αίσθηση. Απλά είναι πιο πολύ σαν εσωτερικό κάλεσμα. Ναι. Έτσι, και δεν το καταλαβαίνει κάποιος. Γι' αυτό και βλέπεις π.χ. ηθοποιούς. Εγώ έχω σπουδάσει νομική. Το πρώτο μου πτυχίο είναι δικηγό. Έχω πάρει και την άδεια. Διαγράφηκα το 11 από το σύλλογο το δικηγορικό. Και μου έλεγε η μάνα μου τα γνωστά, ας πούμε, και οι γονείς μου. Δεν έκανα ποτέ πίσω. Ποτέ πίσω. Και δεν είμαι από οικογένεια με χρήματα. Ποτέ πίσω. Προτιμούσα να δουλεύω σερβιτόρα, να κάνω άλλες δουλειές, αλλά δεν άφηνα ποτέ την τέχνη μου. Γιατί αυτό ήταν το πάθος σου. Ναι, είναι γι' αυτό λέω. Δεν έχει λογική, τη λογική των άλλων ανθρώπων. Αυτό θα έλεγα. Δεν μπορούν να το καταλάβουν οι άνθρωποι που δεν ασχολούνται με αυτό. Το ότι το να είσαι καλλιτέχνης είναι τρόπος ζωής. Αυτό είναι τρόπος ζωής, είναι πάθος. Το κουβαλάς μαζί σου συνέχεια. Είσαι γενικά καλλιτέχνης, πέρα από τη δουλειά σου. Ναι, η δουλειά σου είναι μέρος της ταυτότητάς σου πια. Ακριβώς. Ακριβώς, ναι.
Είναι χώρος ο οποίος είναι όντως παρεξηγημένος, υπάρχει υποβίβαση. Εγώ και το λέει ένας άνθρωπος που δεν είμαι καλλιτέχνης, δεν νιώθω καλλιτέχνης. Και με θλίβει πάρα πολύ αυτό, γιατί δεν θα έπρεπε γενικά. Είσαι ότι είσαι, είμαι ότι είμαι, δεν χρειάζεται κάποιος να είναι ανώτερος ή κατώτερος, κατά με. Κοίταξε, βέβαια με την ευρύτερη έννοια, όλοι είναι καλλιτέχνες με την ευρύτερη έννοια, έτσι. Και με την ευρύτερη έννοια της λέξης, με το κάλος και την τέχνη. Δηλαδή όλοι με την ευρύτερη έννοια καλλιτεχνίζουμε. Αυτό θα λέω. Απλά εγώ το λέω με τη στενή έννοια, ρε παιδί μου. Αυτό που όταν μου λες εμένα, με αυτό που με ρώτησες, τι είναι καλλιτέχνης. Τέλος πάντων, έβγαλα με τον χρόνο, γιατί τοπορώθηκα με το θέμα. Όχι, μα και εμείς είμαστε. Ωραία, λοιπόν, ο καλλιτέχνης παράγει έργο. Τι θεωρείτε επιτυχημένο έργο και τι αποτυχημένο, εισαγωγικά, ή και όχι? Δεν θα μιλήσω εμπορικά, έτσι, γιατί αυτό είναι το αυτοπρόδικτο. Και δεν σημαίνει ότι ένα έργο με εμπορική αποτυχία ότι είναι καλλιτεχνικά αποτυχημένο. Ναι, σωστά. Για μένα επιτυχημένο είναι ένα έργο όταν επικοινωνεί με αυτόν που το δέχεται. Όταν τον παρακινεί συναισθηματικά. Δεν τον αφήνει αδιάφορο. Όταν κάτι του λέει, όταν του αγγίζει κάτι. Δηλαδή μπορεί να είναι ένα βιβλίο ποίησης και να είναι 50 ποίηματα και να διαβάσεις ένα στίχο και να σου μείνει στο κεφάλι, αλλά να σου μείνει όχι επειδή σου μένει, γιατί κάτι σου κάνει, σου έχει ξύσει κάτι. Και το σκέφτεσαι και σου ανοίγει ένα κόσμο, σκέψεις. Τροφή για σκέψη. Ναι. Να ψάξεις, κάτι σου τσικλάει μέσα σου. Και αποτυχημένο. Αυτό που δεν το έχει αυτό. Και δεν έχει αγγίξει κανέναν δηλαδή. Και ξέρετε τι, οι άνθρωποι, οι θεατές, ας πούμε, για το θέατρο κτλ. Δεν χρειάζεται να είσαι ειδικός. Αυτό που ακούω καμιά φορά που μου λένε, εγώ δεν είμαι ειδικός, αλλά... Και σου λέει ότι δεν του άρεσε κάτι, αλλά δεν μπορεί να το εξηγήσει. Μα αυτό είναι. Δεν χρειάζεται να ξέρεις τι ακριβώς είναι αυτό που δεν σου άρεσε. Και μόνο που μπορεί να βαρέθηκες κάτι, να κοιτούσες το ρολόι σου, να μην κατάλαβες τίποτα, να μην. Δεν χρειάζεται να είσαι ειδικός. Σημαίνει ότι δεν σε συνεπήρε, δεν σε τράβηξε μαζί του. Ναι, και σε όλη η τέχνη απευθύνεται σε όλους, όχι μόνο στους γνώστες. Εννοείται. Μα η τέχνη δεν έχει γίνει για να επικοινωνούμε μεταξύ μας. Η τέχνη έχει γίνει για να μοιραζόμαστε οι άνθρωποι. Απλά κάποιοι επικοινωνούν με αυτά τα μέσα, κάποιοι άλλοι με άλλα. Ο αρχιτέκτονας επικοινωνεί με το να σου φτιάξει ένα πολύ ωραίο οικοδόμημα. Όπως είπα εδώ πέρα, ας πούμε, πόσο ωραία είναι οι πεζόδρομοι, πόσο ωραία είναι η γειτονιά. Και αυτό που λέγαμε πριν. Είναι τέχνη. Η τέχνη όμως της αρχιτεκτονικής, η τέχνη του τάδε, η τέχνη του... Αυτό. Και τώρα ως άνθρωπος που είστε σε αυτό το χώρο πάρα πολλά χρόνια, πόσο εύκολο είναι θεωρείτε να εδραιωθεί ένας νέος καλλιτέχνης σε αυτό το χώρο και υπάρχει κάτι που θεωρείτε πως πρέπει να αλλάξει για να διευκολύνει τα πρώτα βήματα, ρε παιδί μου, ενός καλλιτέχνη? Ναι, εννοείται ότι πρέπει να αλλάξει. Εννοείται ότι πρέπει να αλλάξει. Δεν μπορεί να... Είμαστε σε μια χώρα που δεν είναι θέμα ταλέντου. Δεν είναι θέμα ταλέντου. Δηλαδή ξεκινάς και πρέπει να έχεις γνωστό, φίλο, να σε έχουν ανάγκη για χύψη λόγους, και να αναγκάζονται να σε βάλουν κάπου, να σου δώσουν μια ευκαιρία, να είσαι... όλα όσα μπορεί να φανταστεί κανείς. Πρέπει να υπάρχουν ίσες ευκαιρίες και ευκαιρίες καταρχάς. Για όλους. Για όλους. Σε όλους τους χώρους. Και πόσο δε και σε αυτό το χώρο τον διακρίνει μια ματαιοδοξία γενικότερα των ανθρώπων. Πρέπει να δίνονται ίσες ευκαιρίες. Και επίσης υπάρχει και το θέμα της συμπερίληψης. Και υπάρχουν και καλλιτέχνες οι οποίοι είναι ανάπηροι.
Και σε αυτούς πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες. Την ευκαιρία που αξίζουν. Δεν είμαστε και μια χώρα που δεν έχουμε χώρο για τους καλλιτέχνες, τους ανάπηρους. Ισχύει αυτό. Πολύ. Οπότε πόσο εύκολο είναι ένας άνθρωπος που είναι στα πρώτα βήματα να εδραιωθεί? Κοίταξε, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο άμα δεν έχει πλάτες, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να το κάνει. Θέλει πολύ περισσότερο, πάρα πολύ περισσότερη προσπάθεια, εκτός και αν έχει τύχη, γιατί η τύχη ισχύει. Ναι. Η τύχη και οι συγκυρίες εγώ τις πιστεύω. Ναι. Δηλαδή ότι αγωνίζεσαι εσύ, αλλά να σε βοηθάει και λίγο και αυτή η ζωούλα. Έτσι. Είναι όπως και τα αρνητικά μπορεί να συμβαίνουν και να λες, πέρασα 100 φορές ας πούμε αυτό το δρόμο. 1000 άνθρωποι πέρασαν σε μένα, έπεσε η γλάστρα. Ναι. Είναι λίγο. Αλλά θέλει πολύ προσπάθεια, παιδιά. Δεν πρέπει να σταματάς, δεν πρέπει να το βάζεις κάτω. Γενικά οι άνθρωποι δεν πρέπει να το βάζουμε κάτω. Η ζωή είναι μικρή. Δεν πρέπει να συμβιβαζόμαστε, θεωρώ, με πράγματα τα οποία μας βαραίνουν. Γιατί πραγματικά είναι πολύ μικρή η ζωή. Παιδιά, και είσαστε αρκετά μικροί. Μην την αφήνετε να σας. Και μην αφήνετε γενικά την απογοήτευση να κυριαρχεί. Η απογοήτευση είναι μέσα στο παιχνίδι, είναι μέσα στο ring. Όλες οι δυσκολίες είναι μέσα στο ring. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε. Ναι. Πολύ ωραία συμβουλή και παίρνω πάσα, γιατί αυτή είναι και η ερώτηση που έχω γράψει. Ανέφερες ότι ασχολείσαι με θεατρικό εργαστήρι, με δημιουργική γραφή, μαθήματα υποκριτικής. Θέλω να μας δώσεις την πιο σημαντική συμβουλή που δίνεις στους μαθητές σου. Συμβουλή. Ναι. Κοίταξε, συμβουλή. Αφορά αρχικά την τεχνική ή ενώ πώς παίζουν και αυτά ή την ψυχή τους? Όχι. Για μένα αυτά που τους κάνω, πέρα από τα τεχνικά ζητήματα και όλα, τους λέω πάντα ότι μην τα περιορίζετε εδώ, αυτή είναι η ζωή. Μπορώ να πω τη γνώμη μου. Ναι. Μέσα από τα δικά μου βιώματα, έτσι. Και είναι αυτό, να μην σταματάς να ελπίζεις, να μην χάνεις, να μην ξεχνάς ότι όσο ψηλά και να είναι τα κτίρια, και βάλτε στα κτίρια ό,τι νομίζετε γύρω σας, πάντα όταν γυρίσεις το κεφάλι προς τα πάνω υπάρχει ουρανός. Πολύ ωραίο αυτό. Ναι. Και μην ξεχνάμε ένα πολύ βασικό πράγμα στη ζωή μας. Πάρα πολύ βασικό. Δεν είναι τα χρήματα. Τα χρήματα είναι μέσο για να ζούμε. Έτσι. Και για να ζούμε σε μια ζωή δύσκολη να μπορούμε να είμαστε καλά. Ναι. Αλλά από εκεί πέρα υπάρχει ένα συναίσθημα που λέγεται νιάξιμο και αγάπη για τους συνανθρωπό μας. Να ακούμε. Να ακούμε. Πολύ σημαντικό. Να βλέπουμε. Να αφουγκραζόμαστε. Είναι αυτοί όλοι δίπλα εδώ είναι άνθρωποι, δεν είναι μηχανήματα. Ναι. Μην αποξενωνόμαστε από αυτό, από το άγγιγμα. Μην φοβόμαστε το άγγιγμα και το κοίταγμα στα μάτια. Και να ακούμε τον άλλον. Υπάρχει τόση κραυγή μέσα στη σιωπή των ανθρώπων γύρω μας που θέλουν να μας μιλήσουν. Το ίδιο θέλουμε μπορεί και εμείς και δεν βρίσκουμε γόνιμο έδαφος. Υπάρχει φόβος, πιστεύεις σε αυτό? Πολύς φόβος. Είμαστε, και όσο πάει χειροτερεύει το πράγμα, γεννιόμαστε με το φόβο, με την απειλή. Ποια απειλή όμως της σύνθεσης, ας πούμε, το ότι φοβόμαστε να είμαστε ευάλωτοι, μη μας δουν? Τι ακριβώς φοβόμαστε? Κράμα. Απειλή για το περιβάλλον. Απειλή για το πώς θα επιβιώσουμε. Απειλή για το θάνατο. Απειλή για το τι θα καταφέρουμε. Πράγματα τα οποία είναι στην ουσία ξένα για τον άνθρωπο. Για τη φύση του ανθρώπου. Ναι. Ο άνθρωπος δεν έχει γεννηθεί για να έχει τόσες απειλές από παντού.
Απειλεί με κλέψουν, απειλεί με σφάξουν, απειλεί μήπως δεν περάσω το μάθημα, απειλεί μήπως θα με διώξουν από τη δουλειά, απειλεί από εδώ, απειλεί από εκεί. Δεν υπήρχαν αυτά. Ο πρωτόγονος άνθρωπος δεν έχει η φύση εννοώ. Ναι. Οι φοβίες του ανθρώπου ήταν πολύ πιο περιορισμένες. Έτσι, να καλλιεργήσει, να φάει, να επιβιώσει από τα φαινόμενα. Τώρα έχουν γίνει όλα. Τι να πρωτοκάνεις. Οπότε μέσα σε αυτό πάντα κοιτάς τον ουρανό και έχεις τους δικούς σου τους ανθρώπους, δημιουργείς και τον εαυτό σου. Έτσι. Είναι σημαντικό ότι όταν μας πιάνουν τέτοιες σκέψεις να κάνουμε ένα βήμα πίσω, να παίρνουμε μια ανάσα και να κοιτάμε ψηλά για να βλέπουμε ότι υπάρχει ουρανός δίπλα σε όλα αυτά τα κτίρια. Σωστά, πάρα πολύ όμορφη και αυτή η απάντηση θα πω. Ναι. Το περνώ, εντάξει, το περνάω. Μα νομίζω ότι φαίνεται ότι έχουμε μπει πάρα πολύ. Έχουμε έκσταση. Χαίρομαι, παιδιά, σας εύχομαι, άμα είναι να τα λέμε. Βεβαίως, όπου θέλετε. Λοιπόν, και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και για την υπέροχη συζήτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, όντως, από καρδιάς. Νομίζω ότι ήταν όλα όσα θέλαμε και περιμέναμε να ακούσουμε από σένα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και κάνετε μια πολύ ωραία δουλειά όπως βλέπω. Είναι ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος με νέους ανθρώπους και έτσι να συνεχίσετε σε αυτή την υπέροχη μικρή μας πόλη. Την αγαπώ πάρα πολύ και σας ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση και συγγνώμη αν ήμουν έτσι λίγο. Καθόλου, ήταν ακριβώς αυτό που θέλαμε. Αλλά παθιάζουμε. Ακριβώς αυτό που θέλαμε να ακούσουμε. Ναι, εμείς ευχαριστούμε και να ευχηθούμε και ό,τι καλύτερο σε οτιδήποτε ετοιμάζετε. Να μας πείτε κιόλας τι περιμένουμε από εσάς αυτή την περίοδο. Καταρχάς κάνω τη σκαλέτα σε ένα σύριαλ στο Α. Και έτσι πολύ χαρούμενη με αυτό. Είναι σενάριο η σκαλέτα. Και ετοιμάζω ένα θεατρικό, αλλά είναι μέσα από έρευνα, οπότε θα κρατήσει λίγο. Και αυτό που είπαμε, τη Φωτεινή τη Βελουσιώτου, καταρχάς, που θα κάνουμε στη Θεσσαλονίκη. Θα έρθουμε και στη Θεσσαλονίκη, ξεκινάμε τον Μάρτη. Και έρχονται και άλλα πράγματα σιγά σιγά. Τέλειο. Θα έχουμε το μάτι μας επάνω σου. Και ανυπομονούμε πάρα πολύ για την επόμενη μας συνάντηση. Βεβαίως. Σίγουρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ ξανά. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο vidcast. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας. Και επιστρέψαμε ξανά για να κάνουμε το καθιερωμένο παιχνιδάκι που κάνουμε με όλους τους καλεσμένους. Και σήμερα το βαφτίσαμε αυτό το παιχνίδι μαζί με την Κωνσταντίνα. Αν ήμουν. Τελίτσες. Για πάμε. Και εκεί αν ήσουν βιβλίο ή ποιητική συλλογή, τι θα ήσουν? Λοιπόν, αν ήμουν βιβλίο, θα ήθελα να ήμουν το αναγνωστικό της πρώτης δημοτικού. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Έτσι, για να είμαι η πρώτη. Όλα ένα μήλο. Έτσι, να ήμουν το πρώτο πράγμα που θα μάθαιναν τα παιδιά. Φανταστικό αυτό. Εντάξει, δεν το περίμενα. Ποιητική συλλογή. Εκεί θα πάω νομίζω ότι θα ήθελα να είμαι ποιητική συλλογή του Παύλου Νερούδα. Ωραία. Ωραίο. Πολύ, πολύ ωραίο. Εάν ήσουν εποχή? Θα ήμουν 2 εποχές. Και άνοιξη και φθινόπωρο. Μάλιστα, που είναι η μετάβαση. Ναι, μετάβαση. Ωραίο. Χαρακτήρας κάποιου έργου? Αυτό είναι δύσκολο. Κάποιο έργο. Κοίταξε, διάβαζα προχθές το Λεωφορείο Νοπόθους και διάβαζα την Μπλάντς την Μπουά. Δεν θα ήθελα, όχι για το θέατρο, αλλά ήταν τόσο ιδιαίτερος, είναι τόσο ιδιαίτερος χαρακτήρας. Νομίζω θα ήθελα να ήμουν, όχι στη ζωή μου, για τη ζωή μου λες, έτσι, όχι, δεν θα ήθελα. Ποιος χαρακτήρας ίσως, ποιος χαρακτήρας, δηλαδή ότι εκτιμάς χαρακτηριστικά, ας πούμε, αυτής της γυναίκας. Αυτό λες. Ναι, αυτή την ευαισθησία, την ευαισθησία θα έλεγα εγώ. Δεν θα το χαρακτηρίσω αλλιώς, αυτή την ευαισθησία. Να έχεις διαβάσει για κάποιον, να έχεις δει κάποιον που να λες αυτός ο χαρακτήρας είναι κική. Όσο πιο κοντά στην κική πλησιάζει. Λοιπόν, τώρα θυμήθηκα ποιο χαρακτήρα νομίζω είναι αυτή η τρέλα που θα ήθελα οπωσδήποτε να κάνω, όχι να είμαι. Τον Διόνυσο, από τις Βάκχες.
Wow. Ναι. Επίσης πολύ ενδιαφέρουσα απάντηση. Πάρα πολύ, ναι. Εάν ήσουν μουσικό είδος ή τραγούδι? Μουσικό είδος. Νομίζω ότι θα ήθελα να είμαι drums. Να με χτυπάνε αλίπητα. Να σε χτυπάνε, να χτυπάνε. Όχι, να με χτυπάνε. Να βγάζω δυνατούς ήχους, παιδί μου. Είναι αυτό που κάνεις ένα τσάκ και ακούγεται παντού. Ισχύει. Ωραίο. Τραγούδι, θα ήθελα να ήμουν ένα τραγούδι της Τζάνις Τζόπλιν, ίσως. Έτσι, να βγάζει μια... Βεβαίως. Και πίνακα θέλω να μάθω. Πίνακας θα ήθελα να ήμουν κάτι πολύ λιτό. Θα ήθελα να ήμουν από αυτούς τους πίνακες που βλέπεις να έχουν τους συμβολικούς που βλέπεις να έχουν μια βούλα στη μέση. Να ήμουν αυτό. Ένας λευκός πίνακας με μια βούλα. Είχα στο μυαλό μου κάποια απάντηση τύπου διάσημου πίνακα. Ναι, Όχι. Όχι, βούλα. Όχι τίποτα. Μία βούλα στη μέση να έρχεται ο άλλος και να λέει τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Τι είναι αυτό, ρε παιδί μου. Τέλειο. Να σε ευχαριστήσουμε ξανά και για το όμορφο παιχνίδι. Ευχαριστώ, παιδιά, και εγώ. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να είστε καλά.